Έχω εδώ στο στούντιο του 984 και δύο καλεσμένους. Τον κύριο Γιώργο Ματαλιωτάκη, ο οποίος είναι υποψήφιος βουλευτής με τη Νέα Δημοκρατία. Καλημέρα σας, καλώς ήρθατε. Καλώς σας βρήκα, κύριε Δουλγεράκη. Καλημέρα. Όπως επίσης και τον κύριο Μάριο Διονέλη, υποψήφιος βουλευτής με το Μέρα 25. Καλημέρα, καλώς ήρθατε. Καλημέρα, ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Καλημέρα, κύριε Ματαλιωτάκη. Και καλή δύναμη στους συναδέλφους δημοσιογράφους. Μία συν μία, μετά περίσκεψη, περισυλλογή, για να πάμε να ψηφίσουμε. Πόσο, και όπως είπα πριν από λίγο, δεν αφορά μόνο τους αναποφάσεις τους, μάλλον θα πρέπει να μας αφορά όλους, γιατί έχουμε φτάσει πια σε εκείνο το σημείο που έχουμε ακούσει τι είναι αυτό το οποίο τίθεται από εσάς ως στρατηγικός σχεδιασμός, από τους πολιτικούς σας δηλαδή φορείς, και τι είναι εκείνο το οποίο εμείς θα θέλαμε να κρατήσουμε ή θα θέλαμε να αλλάξουμε. Για να ξεκινήσω από τον κύριο Ματαλιωτάκη, τι πιστεύετε, κύριε Ματαλιωτάκη, εσείς με τον κόσμο έτσι όπως τον βλέπετε? Καταρχάς είναι μια εκλογική αναμέτρηση όπου ο κόσμος είναι ιδιαίτερα προβληματισμένος ακόμα και αυτή την εβδομάδα, ανεκφραστός, αυτή είναι η αλήθεια, δεν είναι σωστό να λέμε μεγάλα λόγια. Υπάρχουν ακόμα αρκετοί αναποφάσιστοι, οι οποίοι φαίνεται ότι μελετούν, συζητούν, προβληματίζονται, αλλά σε χαμηλούς τόνους όσον αφορά την επιλογή που θα κάνουν για την Κυριακή. Από ό,τι δείχνει, από ό,τι φαίνεται, το ηθικό του εκλογικού σώματος είναι αυτό το οποίο θα κρίνει και το αποτέλεσμα. Το αποτέλεσμα εννοώ ότι είναι το μέγεθος της διαφοράς μεταξύ του πρώτου και του δεύτερου κόμματος, μεταξύ της Νέας Δημοκρατίας δηλαδή και του ΣΥΡΙΖΑ. Ποια κυβέρνηση θα επιλέξουν για τη σταθερότητα, για τη συνέχεια, για το μέλλον και όχι τόσο με πολιτικούς όρους όπως ήταν τις προηγούμενες φορές. Αυτή τη φορά δεν, το εκλογικό σώμα δεν επιθυμεί να αλλάξει η κυβέρνηση, να φύγει μια κυβέρνηση η οποία έχει βάλει φόρους στον κόσμο ή εν πάση περιπτώσει θέλει να δει κάτι διαφορετικό. Αυτή τη φορά προσπαθεί να ψηφίσει κυβέρνηση για να αντιμετωπιστούν τα προβλήματα του κόσμου καλύτερα και οι προκλήσεις του μέλλοντος. Γιατί αντιλαμβάνεται το εκλογικό σώμα ότι το μέλλον από εδώ και ύστερα υπάρχει, θα είναι ενδιαφέρον, θα είναι ένα δύσκολες μέρες. Έχουμε ανάγκη από την αύξηση μισθών, από την αύξηση συντάξεων. Η ακρίβεια είναι ένα πολύ σημαντικό θέμα. Έχουμε τα θέματα της εξωτερικής πολιτικής, όπου πρέπει και εκεί να είμαστε έτοιμοι και σωστά τοποθετημένοι. Αντιλαμβάνονται ότι και στην υπόλοιπη Ευρώπη υπάρχει προβληματισμός, άρα χρειαζόμαστε μια κυβέρνηση που θα στηριχθεί στην ανάπτυξη, που θα στηριχθεί στην αξιοποίηση του έμψυχου δυναμικού και θα λύσει και τα προβλήματα της ανεργίας, αλλά και το πρόβλημα που έχει παρουσιαστεί τελευταία, να υπάρχει ένα κενό σε θέσεις εργασίας όπου ζητάνε επιχειρήσεις ανθρώπους να εργαστούν και δεν υπάρχει η κατάλληλη ζήτηση και επιθυμία. Άρα λοιπόν έχουν εντοπίσει κάποια σημαντικά θέματα οι πολίτες και γι' αυτό αυτοί θα είναι και οι λόγοι του για τους οποίους θα επιλέξουν όποιον επιλέξουν την Κυριακή. Από ό,τι φαίνεται βέβαια δημοσκοπικά και από τα μηνύματα που λαμβάνουμε από την κοινωνία, η Νέα Δημοκρατία είναι πρώτη δύναμη, θα είναι και μέχρι την Κυριακή και μένει να δούμε την απόσταση από το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης, το ΣΥΡΙΖΑ. Κύριε Διονέλη, ποια είναι η δικιά σας η εκτίμηση? Η αίσθηση που έχω, κυρία Δουλγεράκη, είναι ότι αυτό το συνέστημα που κυριαρχεί στον κόσμο είναι η απογοήτευση αυτή τη στιγμή. Και το λέω έχοντας την τελευταία εβδομάδα γυρίσει αρκετά στο νομό Ηρακλείου, κυρίως στην ενδοχώρα, όπου βλέπω μια δυσπιστία. Ξέρετε, εγώ το κάνω πρώτη φορά αυτό, είμαι πρώτη φορά υποψήφιος, έχω ένα παρελθόν ως δημοσιογράφος επί 13 χρόνια στην Κρήτη και πηγαίνοντας τώρα με αυτή την ιδιότητα αντιμετωπίζω μια δυσπιστία προς όλο το πολιτικό σύστημα, εκείνη την φράση που λέει άντε να δω, πες ότι βγήκες βουλευτής, να σε δω σε πόσο καιρό θα είσαι εδώ ξανά στο χωριό και να δω. Φέρτε και το δικό σας το υλικό. Ξέρετε, όλοι δίνουμε ένα φυλάδιο, 10 θέσεις, όσο μπορούμε και πιο περιορισμένα, για να μην υπάρχει και η ρήπανση, η χάρτινη. Βάλτε τα, φέρτε τα εδώ να τα βάλουμε όλα κάτω, να δούμε. Και άμα βγάλουμε άκρη, μου λέει ένας άνθρωπος εκεί στο Χάρακα συγκεκριμένα, χθες που ήμουνα, άμα βγάλουμε άκρη, θα σε πάρω να σου πω τι καταλάβαμε από όλα αυτά. Νομίζω ότι ο κόσμος περνάει μια πολύ δύσκολη περίοδο, ξέρει ότι έρχονται
και άλλες δυσκολίες. Το είπε εξάλλου και ο κύριος Τουρνάρας μετά τη χαλάρωση από την πανδημία. Ετοιμαστείτε ξανά για σφιχτή δημοσιονομική πολιτική. Ξέρουν λοιπόν τι συμβαίνει, το βλέπουν, το νιώθουν στο λογαριασμό του ρεύματος, στην απειλή για τα, από τα κόκκινα δάνεια, για τα σπίτια τους, για τις περιουσίες τους, για τα χωράφια τους. Βλέπουν όλη αυτή την κατάσταση που έχει δημιουργήσει η σημερινή κυβέρνηση. Δεν έχουν την ελπίδα, όπως είχαν το 2015, αν θυμάστε, ότι κάτι αλλάζει, ότι κάτι έρχεται. Γι' αυτό στις δημοσκοπήσεις είναι πίσω ο ΣΥΡΙΖΑ. Και μέσα σε αυτό ψηφίζουν ή θα ψηφίσουν λιγάκι, δεν θα το πω καταναγκαστικά, αλλά χωρίς εκείνη την μεγάλη όρεξη ότι ψηφίζω για να αλλάξουν τα πράγματα ή ψηφίζω για να βρω μια ελπίδα. Εγώ λέω. Με το θεμικό δηλαδή. Εγώ θα έλεγα λιγάκι. Για να πας και να πεις ότι ξέρεις, είναι μια εκλογική αναμέτρηση που μπορεί η απογοήτευση να εκτονωθεί έτσι, η στενοχώρια να εκτονωθεί με την ψήφο. Κοιτάξτε, νομίζω ότι όταν έρχεται αυτή η ιερή στιγμή της ψήφου, θα ήταν ιδανικά για έναν πολίτη να ψηφίζει και να ελπίζει ότι θα αλλάξει η ζωή του από αυτό που ψήφισε. Αυτό δεν το έχουμε. Δεν το έχουμε και σας το λέω ειλικρινά για όλα τα κόμματα, για όλους μας. Δεν νομίζω ότι μας βλέπει κάποιος και λέει ρε παιδί μου, θα ψηφίσω τον Μάριο Διονέλη ή τον Γιώργο Ματαλιωτάκη. Επιτρέψτε μου κύριε Ματαλιωτάκη, που να λέει θα αλλάξει τη ζωή μου, το κόμμα του. Και θα ψηφίσω γιατί πρέπει να το κάνω. Θα ψηφίσω γιατί για μας τουλάχιστον σημαντικό δεν είναι ποια κυβέρνηση θα φτιαχτεί. Όποια κυβέρνηση και να φτιαχτεί, η πολιτική που θα ακολουθηθεί περίπου είναι ίδια. Οι δεσμεύσεις που έχει αναλάβει η χώρα είναι ίδιες. Είτε είναι ΣΥΡΙΖΑ, είτε είναι Νέα Δημοκρατία, είτε είναι ΠΑΣΟΚ Νέα Δημοκρατία, είτε είναι ΠΑΣΟΚ ΣΥΡΙΖΑ, οι πολιτικές που θα ακολουθηθούν θα είναι ίδιες. Για μας το σημαντικό και αυτό που λέμε στους ανθρώπους είναι ότι εκτός από κυβέρνηση ψηφίζουμε και αντιπολίτευση. Που είναι ιερός, θεσμικός ο ρόλος της. Κάποιος πρέπει να είναι εκεί, να στέκεται δίπλα στα δίκια σου, γιατί και αύριο το πρωί θα έχουμε προβλήματα. Να συντηρήσει αυτό που λέει ο ποιητής, εκείνες τις φωλιές νερού μέσα στις φλόγες. Γιατί οι φλόγες είναι εδώ, θα μας περιβάλλουν ξανά μετά τις εκλογές. Και το μεγαλύτερο ζητούμενο για μας δεν είναι, θα βρεθεί και ο άγνωστος Χ πρωθυπουργός και το αν θα είναι ο Τσίπρας ή αν θα είναι ο Μητσοτάκης. Θα κάνει και μία κολοτούμπα ο κ. Ανδρουλάκης. Εγώ αυτό εκτιμώ. Αν βγαίνουν τα κουκιά και δεν θα δυσαρεστηθεί είτε με τον έναν είτε με τον άλλον πρωθυπουργό, η κυβέρνηση θα φτιαχτεί. Ακόμα και αν χρειαστεί άγνωστο Χ ή ειδικού σκοπού, πάλι θα βρεθεί. Τα ζήσαμε και αυτά. Και Παπαδήμο ζήσαμε. Τα θυμάστε όλοι. Εκείνο που έχει σημασία είναι ποιος θα στέκεται δίπλα στους αγώνες, στα δίκαια των ανθρώπων και των τόπων σε κάθε περιοχή. Και αυτά τα ζητήματα, αυτά τα προτάγματα είναι που βάζουμε εμείς. Τι σημαίνει έτσι όπως το θέσατε πριν από λίγο και με βάση τις αναφορές που έκανε ο κύριος Διονέλης, δηλαδή οι δυσκολίες που θα υπάρχουν αύριο και εσείς κάνατε αυτή την αναφορά, οι δυσκολίες οι οποίες θα συνεχίσουν να υπάρχουν. Τι σημαίνει κυβέρνηση σταθερότητας και γιατί Νέα Δημοκρατία, κύριε Μοντελιωτάκη? Η Νέα Δημοκρατία έχει αποδείξει ότι ήταν μια δραστήρια κυβέρνηση. Σε κάθε πρόβλημα που προέκυπτε, είτε λόγω της πανδημίας, είτε λόγω της εισαγόμενης ακρίβειας, είτε λόγω της μεγάλης αύξησης του πληθωρισμού, είχε και μια πρόταση. Και οι προτάσεις της ήταν μέσα, αν θέλετε, από πολιτικές που μπορεί να τις χαρακτηρίσει κάποιος με πολύ μεγάλη ευκολία και ντρώες. Είχαν καλύψει όλο το φάσμα του ελληνικού λαού, των επαγγελματικών χώρων και γενικότερα ήταν μέτρα και νομοθετήματα που αφορούσαν όλη την κοινωνία, όλη τη χώρα. Αυτό το εκτιμάει ο ελληνικός λαός, ότι είχαν μια κυβέρνηση που είχε συγκεκριμένες λύσεις για κάθε πρόβλημα και είχε και μεγάλα ποσοστά επιτυχίας σε αυτά τα οποία πρότεινε. Εγώ όμως θα πω. Ζητούμενο, αν μου επιτρέπετε, για ποιον ήταν οι λύσεις αυτές, σε ποια κατεύθυνση ήταν. Υπήρχαν λύσεις. Πάμε στην ίδια ρητορική. Αλλά κυρίως ήταν λύσεις υπέρ των ισχυρών και όχι υπέρ των αδυνάμων. Συγχωρήστε με για την διακοπή. Είναι μια ρητορική την οποία την αντιλαμβανόμαστε ότι τα κόμματα της αριστεράς, αντιπολίτευσης, είναι λογικό να προσπαθούν να πείσουν τους πολίτες ότι είναι περισσότερο δημοκρατικά, προοδευτικά, ότι τους απασχολούν περισσότερο τα δικαιώματα των πολιτών από ότι το κόμμα της κεντροδεξίας. Όμως αυτό φαίνεται να μην επιβραβεύεται από τον ελληνικό λαό και η μεγάλη διαφορά που υπάρχει από την αντιπολίτευση σε σχέση με τη Νέα Δημοκρατία είναι ότι εκτιμούν οι Έλληνες ότι η κυβέρνηση δεν άφησε τα πράγματα να ρέουν και να αυτορυθμίζονται μόνα τους. Άρα λοιπόν
Γι' αυτό θα επιλέξουν και επιλέγουν τη Νέα Δημοκρατία. Είχαμε μία αντιπολίτευση. Σταθώ λίγο στα λόγια του αγαπητού φίλου του Μάριου Διονέλη, ο οποίος πολύ εύστοχα είπε ότι εκτός από κυβέρνηση ψηφίζουμε και αντιπολίτευση. Είδαμε μία αντιπολίτευση, κυρίως το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης, το οποίο δεν έκανε την αυτοκριτική του σε κανένα σημείο αυτής της τετραετίας, σε κανένα χρονικό σημείο. Και το πιο, αν θέλετε, σημαντικό είναι ότι εκτός από το ότι δεν είχε την διάθεση για αυτοκριτική, δεν ζήτησε και από την ελληνική κυβέρνηση τίποτα 4 χρόνια για τον ελληνικό λαό. Η αντιπολίτευση λοιπόν τιμωρείται αυτή τη στιγμή, η αξιωματική αντιπολίτευση τιμωρείται σε εισαγωγικά, γιατί δεν προσπάθησε, δεν διεκδίκησε για τον ελληνικό λαό. Πάνω στις προτάσεις, πάνω στα πλάνα, πάνω στα σχέδια της κυβέρνησης, για τα μάτια του κόσμου, αν θέλετε, για προεκλογικούς και μόνο σκοπούς, έθιξε ορισμένα θέματα και πρότεινε παραπάνω ποσά, χρηματικά ποσά κυρίως, στο πρόγραμμα της κυβέρνησης ως αντιπρόταση. Το αντιλαμβάνεται λοιπόν αυτό ο Έλληνας πολίτης και γι' αυτό παίρνει και τις αποστάσεις του από την αντιπολίτευση. Δεν κατάφερε δηλαδή ο κύριος Τσίπρας να είναι δημοσκοπικά τουλάχιστον πάνω από τη Νέα Δημοκρατία. Ως όριμο φρούτο δεν έπεσε η Νέα Δημοκρατία ως όριμο φρούτο. Η πολιτική της αντιπολίτευσης δεν επιβραβεύτηκε και γι' αυτό υπάρχουν και τα αποτελέσματα τα δημοσκοπικά σήμερα. Στις δημοσκοπήσεις δεν θα μείνω. Μπορεί να είναι μια τάση της στιγμής, ένα εργαλείο. Δεν θέλω να κάνω εγώ καμία αναφορά και ούτε επιθυμώ τέτοιου είδους αναφορά. Αλλά η αξιωματική αντιπολίτευση δεν πάλεψε για τον ελληνικό λαό. Αυτό είναι κομματάκι βαρύ. Έχετε την ίδια άποψη, κύριο Διονέλη, για την αξιωματική αντιπολίτευση. Αλλά για να έρθω και στη δική σας την αντιπολίτευση. Κοιτάξτε, καταρχάς το ότι δεν έχουμε εδώ εκπρόσωπο του ΣΥΡΙΖΑ να υπερασπιστεί, δεν θα κάνω εγώ αυτό τον ρόλο. Έχω την αίσθηση όμως ότι εκείνο που σας είπα νωρίτερα, ότι οι πολιτικές δεσμεύσεις είναι ίδιες απέναντι στους δανειστές, απέναντι στην Τρόικα, απέναντι στους όρους του μνημονίου, το οποίο, ας μην κοροϊδευόμαστε, δεν έχει τελειώσει. Αν είχε τελειώσει, δεν θα είχαμε υποχρέωση για πρωτογενή πλεονάσματα κάθε χρόνο για τα επόμενα 40 χρόνια. Καμία χώρα, ούτε και οι πιο ανεπτυγμένες οικονομίες δεν το πετυχαίνουν αυτό. Άρα λοιπόν τα δεδομένα είναι ίδια στην πολιτική που θα ακολουθηθεί. Και αυτό είναι που εμποδίζει την αξιωματική αντιπολίτευση να βάλει ζητήματα όπως θα έπρεπε να είναι. Αυτό που λέμε εμείς ρήξη. Εάν, για παράδειγμα, και επειδή μου αρέσει να μιλώ με παραδείγματα, είπε ο κύριος Μανταλιωτάκης ότι δεν έμεινε ανενεργή η κυβέρνηση και ότι δεν άφησε τα πράγματα να αυτορυθμίζονται. Έχει δίκιο σε αυτό. Μόνο που υπάρχει μια διαφορά. Ότι ακριβώς επειδή δεν έμεινε ανενεργή, υπερασπίστηκε εκείνους που ήταν οι πιο ισχυροί αντί για εκείνους που ήταν οι πιο αδύναμοι. Θέλετε να σας μιλήσω για την πανδημία, να συζητήσουμε για το μεγάλο θέμα της επίταξης των ιδιωτικών κλινών και για το πόσα κέρδισαν οι κλινικάρχες από την πανδημία, ή να μιλήσουμε για τους 16.000 μέσα ανθρώπους. Μέσα σε όλα αυτά εσείς που ήσασταν. Εδώ ήμασταν δίπλα και φωνάζαμε και στεθήκαμε δίπλα στους ανθρώπους που αγωνίζονταν. Όταν, για παράδειγμα, η κυρία Μαρέβα Μητσοτάκη έλεγε να βγούμε στα μπαλκόνια να χειροκροτάμε τους υγειονομικούς, εμείς στεκόμασταν δίπλα στις πορείες τους όταν έτρωγαν χημικά, αφού πέρασε το μεγάλο κύμα και η καταστροφή των 34.000 νεκρών. Μετά οι υγειονομικοί έτρωγαν χημικά, αν θυμάστε, στον Ευαγγελισμό. Εμείς ήμασταν εκεί. Θέλετε να σας μιλήσω για τους 16.000 ανθρώπους που πέθαναν διασωληνωμένοι εκτός ΜΕΘ. Και ακόμα ψάχνει ο κύριος Μητσοτάκης στην μελέτη Λίδρα Τσιόδρα στο γραφείο του, στο Μαξίμου, για να δει αν πεθαίνεις ή δεν πεθαίνεις εκτός ΜΕΘ όταν διασωληνώνεσαι. Ποιος ήταν αυτός λοιπόν? Υπήρχε ένα ταξικό πρόσημο όπου, ναι, η κυβέρνησή σας, κύριε Μανταλιωτάκη, ήταν απόλυτα ενεργή, αλλά υπέρ των ισχυρών. Θέλετε να σας μιλήσω για το χρηματιστήριο ενέργειας? Ο λογαριασμός που παίρνω στο σπίτι μου, που λέει ότι έχει από τα 150 το μήνα 50 επιδότηση, τι λεφτά είναι αυτά τα 50, σε ποιον πηγαίνουν? Πηγαίνουν στους 4 μεγάλους παρόχους ενέργειας, Τέρνα, Κοπελούζος, Βαρδινογιάννης, να μην πω τώρα όλα τα ονόματα, και στη σύμβηση που έχει τη ΔΕΗ. Από πού πηγαίνουν? Και καλό θα ήταν να μην αναφέρονται τα ονόματα. Μισό λεπτό. Από πού πηγαίνουν αυτά τα λεφτά? Δεν είναι από τα λεφτά του δημοσίου, δεν είναι από τα λεφτά του κρατικού προϋπολογισμού. Πάλι εμείς δεν τα πληρώνουμε. Άρα ποιος κερδίζει? Εκείνος που πάντα θα διασφαλίσει τα κέρδη του με το χρηματιστήριο ενέργειας είναι οι 4 μεγάλοι πάροχοι ενέργειας. Ναι, κάνατε δράση, αναλάβατε δράση, αλλά επιτρέψτε μου να πω ότι είναι κοροϊδία για τον ελληνικό λαό να βλέπει ότι μειώθηκε ένα 50 λογαριασμός του, το οποίο βγαίνει από την άλλη τσέπη, από τον κρατικό προϋπολογισμό. Φορολογούνται όμως. Θέλετε να σας μιλήσω για τα φαντς και για τα κόκκινα δάνεια και για τον πτωχευτικό νόμο?
ποιος είναι αυτός που δεν υπάρχει περίπτωση να μην διασφαλιστούν τα κέρδη του. Τα ίδια τα funds που παίρνουν τα σπίτια των ανθρώπων. Θέλετε να σας μιλήσω για τον πόλεμο στην Ουκρανία, να πάμε λίγο και στην ευρύτερη εικόνα. Όταν ο κύριος Μητσοτάκης πράγματι έκανε ρήξη, που λέμε εμείς, έκανε μια ρήξη, ξέρετε κυρία Δουλγιαράκη, ο κύριος Μητσοτάκης, όταν πήγε, αφού έβαλε τη χώρα στον πόλεμο και αφού στείλαμε όπλα στην Ουκρανία και αφού όλο αυτό που παρακολουθήσαμε συνετελέστη, πήγε και χτύπησε το χέρι στο τραπέζι και είπε, όταν η Ευρώπη έλεγε δεν θα μεταφέρουμε με τα τάγκερ το ρωσικό πετρέλαιο, θα κάνουμε εμπάργκο, ο κύριος Μητσοτάκης είπε όχι, όχι κύριοι, εμείς έχουμε εφοπλιστές, τα δικά μας συμφέροντα στη χώρα είναι να μεταφέρουμε το ρωσικό πετρέλαιο, και το κέρδισε. Και λες, για κοίτα να δεις, γίνονται τελικά ρήξεις στην Ευρώπη. Με μια μικρή διαφορά, ότι αυτή ήταν μια ρήξη για τους εφοπλιστές. Εμείς λέμε να κάνουμε ρήξη για τον ελληνικό λαό, για τους πιο κάτω. Γι' αυτό σας λέω. Ήσασταν πράγματι μια πάρα πολύ ενεργή κυβέρνηση, αλλά σε όλα τα θέματα είχατε ένα ξεκάθαρο, σαφές, ταξικό και επιτρέψτε μου να πω και τοξικό πρόσημο εις βάρος των αδύναμων. Απαιτείται η απάντηση, παρακαλώ πάρα πολύ. Έχω δύο έγκριτους δημοσιογράφους απέναντί μου, την κυρία Δουλγεράκη και τον κύριο Διονέλη. Τον κύριο Διονέλη τον έχουμε τόσο πολύ αγαπήσει και συνηθίσει στο επάγγελμά του, που τον αντιλαμβάνομαι περισσότερο στο δημοσιογράφο. Και του εύχομαι και καλή επιτυχία. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, αλλά είμαι εδώ με άλλο ρόλο. Ναι, και τώρα είμαστε πολιτικοί αντίπαλοι. Και ως δημοσιογράφος σας... αντιπολίτευση αντιλαμβάνομαι το ρόλο μου, να ξέρετε, σε όλες τις κυβερνήσεις. Συγγνώμη λοιπόν, για τη διακοπή. Να θυμίσουμε τις ουρές με τα φέρετρα στη Βόρεια Ιταλία, όσον αφορά την πανδημία. Να θυμίσουμε τον κορεσμό και την ανεπάρκεια του συστήματος υγείας στη Νέα Υόρκη. Και να πούμε ότι κανένας Έλληνας πολίτης δεν πέθανε από κορονοϊό επειδή δεν είχε τη συμβολή και την συμπαράσταση του συστήματος υγείας στην Ελλάδα. Μπορεί να πέθαναν άνθρωποι, αλλά κανείς δεν πέθανε εκτός νοσοκομείου. Αυτό είναι ένα μεγάλο στοίχημα το οποίο το κέρδισε η κυβέρνηση και κρατήσαμε έναν πληθυσμό με πολύ μεγαλύτερα όρια ηλικίας από άλλες χώρες, ένα πολύ πιο ευάλωτο πληθυσμό όρθιο, και είχαμε φυσικά απώλειες όπως όλα τα κράτη, δεν είχαμε όμως τα αποτελέσματα τα τραγικά όπως είχαν άλλες χώρες πολύ πιο προηγμένες από εμάς και πολύ πιο ισχυρές από εμάς. Ακόμα και στο σε αριθμό ανά εκατομμύρια. Ευτυχώς για εμάς και ευτυχώς για όλους που είχαμε. Μισό λεπτό. Και ξέρετε τι λένε οι πολίτες, ότι πάλι καλά που υπήρχε και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας στην πανδημία, γιατί με τη χαλαρότητα ή με την ανεπάρκεια που έχουν δείξει στη διαχείριση κρίσεως που έδειξε η προηγούμενη κυβέρνηση, ίσως τα αποτελέσματα να ήταν κύριε Μακαλιωτάκη, μισό λεπτό τώρα όμως, μισό λεπτό. Ναι. Γιατί εγώ κάνοντας το ρεπορτάζ όλα αυτά τα χρόνια με την πανδημία, έπεφτα πάνω σε διαφορετικά νούμερα, σε διαφορετικά μεγέθη και μιλούσα με ανθρώπους από όλο το φάσμα της πολιτικής. Εκεί δεν κάνεις διακρίσεις, η υγεία δεν είχε χρώματα, οι οποίοι έβλεπαν, έλεγαν, ζούσαν ποια ήταν εκείνα τα δεδομένα τα οποία είχαμε στο χώρο της υγείας. Ναι, κλινικές που συγχωνεύονταν, κλινικές που έκλειναν μέσα στα νοσοκομεία για να μετατραπούν σε κλινικές COVID. Οι υγειονομικοί που ήταν εκτός γιατί δεν είχαν εμβολιαστεί, δεν θα το κρίνω εγώ αυτό, αποδυναμώνοντας το Εθνικό Σύστημα Υγείας. Οι υγειονομικοί οι οποίοι δεν ενίσχυσαν το Εθνικό Σύστημα Υγείας σε αυτή την περίοδο. Πρωτοβάθμια φροντίδα υγείας η οποία πραγματικά αποδυναμώθηκε ακόμα περισσότερο. Όταν δηλαδή είμαστε εκεί στο κομμάτι πανδημία με 34.000 ανθρώπους οι οποίοι έφυγαν με ένα κορονοϊό που μπορεί, εντάξει, να μην είμαστε στην ώρα της κρίσης μέσα ακόμα, από το μπορεί να έχουν βγει ανακοινώσει ή οτιδήποτε άλλο, αλλά είναι δίπλα μας ο κορονοϊός και βλέπουμε τι έχει γίνει με τον κορονοϊό και πόσοι άνθρωποι, δικοί μας άνθρωποι έφυγαν και πόσοι άλλοι ταλαιπωρήθηκαν. Δεν λέω ευτυχώς που είχαμε κυβέρνηση τη Νέα Δημοκρατία, και αν κάποιος αυτή την ώρα θέλει να κάνει τον απολογισμό του και να τον κάνει σωστά τον απολογισμό του, νομίζω ότι πρέπει να το δει και λίγο διαφορετικά. Συγγνώμη που σας το λέω έτσι, αλλά το ρεπορτάζ όλα αυτά τα χρόνια με οδηγεί κάπου αλλού. Πάνω στο ρεπορτάζ το δικό σας θα σταθώ, κυρία Δουλγεράκη. Δεν διαψεύδω, ποτέ δεν διαψεύδω τα ρεπορτάζ. Εξάλλου τον τομέα της υγείας τον έχω ζήσει. Έχω διατελέσει διοικητής στο νοσοκομείο Ιεράπετρας και γνώριζα, και γνωρίζετε κι εσείς όπως και ο κύριος Διονέλης, ότι ακόμα και ένα τροχαίο με πολυτραυματίες
δεν ήταν ικανό να το αντιμετωπίσουν τα νοσοκομεία της Κρήτης. Ως διοικητής πάρα πολλές φορές αναζήτησα κρεβάτια εντατικής θεραπείας στο Ρέθυμνο, στον Άγιο Νικόλαο και σε άλλα σημεία του νησιού, γιατί δεν μπορούσα να καλύψουμε τις ανάγκες. Κληρονομήσαμε λοιπόν ένα σύστημα όπου τουλάχιστον οι κλίνες μεθ ήταν ελπής για τέτοιου είδους φαινόμενα. Και το οποίο συνέχισε να παρουσιάζει έλλειψεις, όχι μόνο όμως, κληρονομήσαμε. Με εκατοντάδες όμως κρεβάτια καινούρια εντατικής θεραπείας αντιμετωπίσαμε το πρόβλημα και να σας πω κάτι, γιατί εμείς έχουμε τάσεις. Φώναζαν άδικα οι εντατικολόγοι, φώναζαν άδικα οι νοσηλευτές, φώναζαν άδικα οι γιατροί, φώναζαν άδικα και συνεχίζουν να φωνάζουν άδικα οι αναισθησιολόγοι. Έχουμε εντοπίσει, κυρία Δουλγεράκη, ότι ο τομέας υγείας χρειάζεται ουσιαστική αναβάθμιση και αναδημιουργία. Και αυτό είναι και το βασικό πρόγραμμα. Βασικό στοιχείο του προγράμματός μας για τη νέα τετραετία που θα κυβερνήσει η Νέα Δημοκρατία. Έχουμε εντοπίσει αδυναμίες, αλλά φανταστείτε ότι κληρονομήσαμε ένα σύστημα υγείας δεκαετιών πίσω και ήμασταν αναγκασμένοι μέσα σε ένα τρίμηνο να αναδιαμορφώσουμε όλη αυτή την κατάσταση για να αντιμετωπίσουμε ένα φαινόμενο που για τα ελληνικά δεδομένα, τουλάχιστον και τα ευρωπαϊκά, ήταν πρωτόγνωρο. Από εκεί και έπειτα, το θέμα της υγείας, αφού μπήκαμε να το συζητήσουμε, όπως και άλλα ζητήματα, έγκυται στην διαφορά, πια στη διαφορά της αντίληψης των εργαζομένων του τομέα υγείας σήμερα με τα προηγούμενα χρόνια. Σήμερα ο εργαζόμενος στην υγεία, είτε είναι γιατρός είτε είναι νοσηλευτής, αισθάνεται ότι οι κόποι του δεν αμείβονται και ότι οι προοπτικές του στον επαγγελματικό του στίβο, στο λειτουργήμα το οποίο διατελεί, δεν είναι οι κατάλληλες. Όπως και σε υπόλοιπους εργασιακούς κλάδους, δεν υπάρχει επιθυμία για προσφορά εργασίας, για να πιάσουν δουλειά. Και δεν είναι θέμα μισθών. Δεν είναι θέμα αν θα δώσει η Νέα Δημοκρατία 20% παραπάνω ή η αντιπολίτευση, αν έρθει στην κυβέρνηση, θα δώσει 25% παραπάνω. Είναι οι συνθήκες οι οποίες διαμορφώνονται, το πώς είναι δομημένο το σύστημα υγείας, τι προοπτικές έχει ο κάθε εργαζόμενος. Και θα σας πω ένα παράδειγμα. Σήμερα οι νοσηλευτές μας αδιαφυσβήτητα διατελούν το πιο δύσκολο επάγγελμα. Και βαρύ και ανθυγιεινό και κυρίως ψυχολογικά, έτσι, πολύ δύσκολο. Έχουμε τα πτυχιακά διδακτορικά οι περισσότεροι από αυτούς. Είναι πιο μορφωμένοι από τους διοικητές των νοσοκομείων, η πλειονότητά τους. Και όμως εμείς τους ζητάμε να μας αλλάξουν το κρεβάτι, να μας φέρουν τις σύριγγες, να μας φροντίσουν κλπ. Και μας βλέπουν καθημερινά σε πολύ δύσκολη κατάσταση. Αυτοί οι άνθρωποι δεν μπορούν να συνεχίσουν να δουλεύουν σε αυτές τις συνθήκες. Πρέπει να δούμε τον κλάδο ξεχωριστά, να πάμε και στον κλάδο των ιατρών και να καταλάβουμε γιατί, για παράδειγμα, δεν πηγαίνουν σε κάποια περιφερειακά νοσοκομεία γιατροί και γιατί αναζητούν καλύτερη τύχη στο εξωτερικό. Μάλιστα. Όλα αυτά πρέπει να τα δούμε. Τη διαχείριση δηλαδή και τη διοίκηση του ανθρώπινου δυναμικού, είτε είναι στον τομέα υγείας, είτε είναι στον τουρισμό, είτε είναι στον πρωτογενή τομέα, θα πρέπει να τη βάλουμε σε πρώτη προτεραιότητα. Γιατί δεν πάνε να δουλέψουν οι άνθρωποι? Δεν έγιναν τεμπέλιδες ξαφνικά οι Έλληνες. Δεν είναι τεμπέλιδες. Μία νοτελεία. Είναι η ώρα, κύριε Διονέλη, να δώσετε και εσείς τις απαντήσεις ή να κάνετε τα σχόλιά σας με την κουβέντα γύρω από το χώρο της υγείας. Όσο μιλούσε ο κύριος Ματαλιωτάκης, ψάχνω κάποια πρόχειρα στοιχεία. Μπορώ να του τα δώσω αν θέλει. Νομίζω δεν αμφισβητούνται αυτά από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, το που είναι η χώρα μας στην κατάταξη. Ποιος είναι ο πιο έγκυρος, επικαλούμε και την επιστημονική σας ιδιότητα, ο πιο έγκυρος δείκτης για το πώς πήγε μια χώρα είναι ο αριθμός θανάτων ανά εκατομμύριο πληθυσμού, που βάζει όλες τις χώρες το ίδιο και είναι ένα ποσοστό. Λοιπόν, στο 1 εκατομμύριο πληθυσμού η χώρα μας έχει 3.568 θανάτους, στοιχεία χθεσινά. Η κατάταξη μετράει σε 231 χώρες. Η κατάταξη από πάνω μέχρι κάτω είναι νούμερο 14 για την Ελλάδα. Η 14η χειρότερη χώρα σε θανάτους ανά εκατομμύριο πληθυσμού. Νομίζω δεν χρειάζεται να πω πολλά περισσότερα. Την ώρα που, αν θυμάστε, κάποτε ο κύριος Γεωργιάδης πανηγύριζε ότι είμαστε 20 φορές καλύτερα από το Βέλγιο, που είναι η καρδιά της Ευρώπης, και τώρα το Βέλγιο είναι 15 θέσεις κάτω από μας. Στην Ευρώπη είμαστε πίσω μόνο από τη Βουλγαρία και την Ουγγαρία. Λοιπόν, τα νούμερα εδώ, είπατε για τις δημοσκοπήσεις πριν, αλλά εδώ δεν είναι δημοσκόπηση, εδώ είναι θάνατοι, είναι ανθρώπινες ζωές. Και είναι αφοπλιστικά για τις πολιτικές που ακολουθήθηκαν στη χώρα στο θέμα της πανδημίας. Τώρα τι να σας πω για τα νοσοκομεία που λέτε, διοικήσατε το νοσοκομείο της Ιεράπετρας και μετά από όλα αυτά που ζήσαμε και αφού τέλειωσε η πανδημία και αφού έχουμε όλα αυτά τα δραματικά δεδομένα, ακόμα ο κύριος Μητσοτάκης και ο κύριος Πλεύρης βάζει ζήτημα συγχωνεύσεων.
Και ξέρετε που κοιτάει όταν λέει για συγχωνεύσεις? Επειδή υπάρχει αυτό το κόλλημα, αν μου επιτρέψετε, από την περίοδο Σόιμπλε και Ντάισελμπλουμ με το Λασίθι. Όχι, είναι και πιο μπροστά. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Ότι το Λασίθι έχει τρία νοσοκομεία. Είναι πολύ πιο μπροστά. Ο χάρτης υγείας άλλαξε πριν από πάρα πολλά χρόνια ή μελετήθηκε, μπορεί να το θυμάστε κύριε Ματαλιωτάκη, πριν από πάρα πολλά χρόνια. Με την έρευνα και τη μελέτη να την κάνει ένα πανεπιστημιακό ίδρυμα των Αθηνών όταν είχε δοθεί. Είναι δηλαδή διαχρονικό το πρόβλημα στο Λασίθι. Και όταν από εκείνη την περίοδο έβαλαν το θέμα επιτακτικά της ύπαρξης αυτών των νοσοκομείων, κανένας δεν σκέφτηκε ποια είναι η διαφορά από την Ιεράπετρα που εξυπηρετεί όλο το νότιο τμήμα Λασιθίου, Ηρακλείου. Και την Άρβη και τη Βιάνο Ιεράπετρα. Δεν θα έρθει από τη Βιάνο στο Παρνί. Ποια είναι η απόσταση από τη Σιτία για να φύγει κάποιος να έρθει προς το Ηράκλειο ή η αναγκαιότητα του νοσοκομείου του Αγίου Νικολάου? Γιατί τη Σιτία, πηγαίνετε στη Σιτία να δείτε πόση ώρα θα κάνεις με ένα έφραγμα να έρθεις στον Άγιο Νικολάου. Δεν είναι απλά των τελευταίων χρόνων, εδώ και πάρα πολλά χρόνια. Δεν αμφισβητώ το ρεπορτάζ σας, ξέρω ότι είναι πάντα έγκυρο. Θυμάμαι όμως την περίοδο Λοβέρδου, όταν μπήκαμε για τα καλά στα μνημόνια, Λοβέρδου Υπουργού Υγείας, με τον αείμνηστο, τον Λιαρόπουλο, τον συνεργάτη του, πέθανε πια. Μετά πήγε στο ποτάμι, ήταν εκείνος που είπε το βάστα γερούν, αν θυμάστε ο Λιαρόπουλος. Εν πάση περιπτώσει, συγχωρέθηκε, δεν ξέρω, από το λαό σίγουρα όχι. Ο οποίος έλεγε ένα νοσοκομείο σε όλο το Λασίθι και ότι πρέπει να κλείσουν τα νοσοκομεία και να γίνουν κέντρα υγείας. Λοιπόν, ακόμα και σήμερα, περάσαμε τόσα χρόνια, περάσαμε πρώτο, δεύτερο, τρίτο μνημόνιο, πανδημία, και ακόμα και σήμερα ο κύριος Μητσοτάκης λέει για συγχωνεύσεις νοσοκομείων. Τολμάτε να τα πείτε αυτά στην Ιεράπετρα και στη Σιτία και στο Λασίθι συνολικά? Λοιπόν, ξέρω ότι τώρα το μεγαλύτερο κομμάτι της συζήτησής μας πήγε στην υγεία, όχι άδικα, είναι τομέας που καίει τους πολίτες. Είναι καθημερινότητά μας. Ασφαλώς. Κατά τη γνώμη μας, θα έπρεπε η υγεία και η παιδεία να εξαιρεθούν από όλους τους μνημονιακούς νόμους. Είναι δυνατόν 5,5 δις να είναι ο υπροπολογισμός της υγείας σε ένα κράτος που έχει αυτά τα τεράστια προβλήματα? 5,5 δις είναι αυτά που εγγυηθήκαν στα funds, αν θυμάστε, για να είναι το ποσοστό που δεν θα χάσουν από την ιστορία με τον Ηρακλή. Και τα ίδια ακριβώς λεφτά δίνουμε σε όλο το δημόσιο σύστημα υγείας. Και μου λέτε τώρα ότι δεν έχει κίνητρα ο γιατρός να πάει στην Ιεράπετρα. Να του δώσετε κίνητρα. Να του δώσετε κίνητρα. Μισθολογικά. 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 Κοινωνικά. Τι θέλετε να πείτε? Πηγαίνετε λίγο να δείτε στα Χανιά. Ένας γιατρός που θα πάρει 1500, σας λέω εγώ, ως πρώτο μισθό. Θέλει τα 500 για να νοικιάσει μια τρύπα 30 τετραγωνικών. Γιατί τα Χανιά έχουν γεμίσει Airbnb και δεν βρίσκεις να μείνεις ούτε για αστείο. Και θες 500 ευρώ για 30 τετραγωνικά. Λοιπόν, πώς θα πάει αυτός ο άνθρωπος εκεί? Αυτό σας λέω. Άρα είναι ένα τεράστιο κοινωνικό ζήτημα. Δεν δώσατε ποτέ τα πραγματικά κίνητρα για να δημιουργηθεί ένας κοινωνικός ιστός, ένα δείχτη. Να απαντήσει, όλες, κύριε Διονέλη, σας παρακαλώ. Ναι, είναι εύκολα, κύριε Διονέλη. Είναι πολύ εύκολο όταν βρισκόμαστε σε θέση αντιπολιτευτική να θεωρούμε ότι μπορούμε με ένα μαγικό ραβδάκι να τα λύσουμε όλα. Το να δώσουμε κίνητρα για ένα νοσοκομείο και διαφορετικά για ένα άλλο, και για ένα κεντρικό νοσοκομείο να μην δώσουμε κανένα κίνητρο, ας πούμε, αντιλαμβάνεστε ότι θα φέρουμε μια δεύτερη ανισορροπία στο σύστημα υγείας, το οποίο θα έχουμε περισσότερα αρνητικά αποτελέσματα παρά θετικά. Το σίγουρο είναι ότι πρέπει βαθμιαία να εξυγχρονίσουμε το σύστημα υγείας, να δώσουμε κίνητρα στους γιατρούς, αλλά δεν μπορούμε να φέρουμε την ανισορροπία. Άλλα κίνητρα, δηλαδή ο Ηρακλειώτης για το Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο, τελείως διαφορετικά μισθολογικά κίνητρα για τον γιατρό της Ιεράπετρας κλπ. Διαβάσατε την επιστολή της κυρίας Ελένης Ιωαννίδου? Την θυμάστε την επιστολή της Ελένης Ιωαννίδου από το νοσοκομείο Ρεθύμνου? Όχι. Την διαβάσατε? Δεν την έχω. Ήταν μια επιστολή κόλαφος για όλους. Ήταν η επιστολή παρέτησης μιας παθολόγου που δούλευε για 20 χρόνια στο δημόσιο σύστημα υγείας και είπε ότι η αξιοπρέπειά μου για να κοιτάω τους ρεθεμιώτες στα μάτια δεν μου επιτρέπει να συνεχίσω να δουλεύω εδώ, και σηκώθηκε και έφυγε. Όπως έφυγε ο γιατρός της Σερίφου, που ήταν ο μοναδικός γιατρός της Σερίφου, και το νησί τώρα δεν έχει γιατρό, και σας είπε ακριβώς τα ίδια πράγματα. Τουλάχιστον είχε υποθεί ότι θα επιστρέψει εκ νέου. Δεν το ξέρω. Δεν νομίζω ότι πρέπει να επικεντρωνόμαστε σε μία επιστολή. Να μην επικεντρώνουμε σε ένα νοσοκομείο. Αλλά να μην επικεντρώνουμε σε μία επιστολή. Οι ζωές των ανθρώπων είναι επικεντρωμένες στο καθενός το πρόβλημα και στο καθενός την ανάγκη. Το σύστημα υγείας δεν είναι τόσο απλό να αντιμετωπιστούν τα θέματα.
Έτσι, σίγουρα υπάρχουν γιατροί οι οποίοι είναι σε καλύτερη επαγγελματική κατάσταση από κάποιους άλλους και κάποιοι άλλοι οι οποίοι έχουν μεγαλύτερο φόρτο εργασίας, λιγότερη βοήθεια και είναι και το θέμα, είναι και το θέμα της εξέλιξής τους που έχει βαρύνουσα σημασία, κύριε Ματαλιωτάκη. Σήμερα ο εργαζόμενος για να είναι αποδοτικός πρέπει να είναι συνεργάτης είτε του ιδιωτικού είτε του δημοσίου τομέα. Έχουμε περάσει σε μια εποχή άλλη όπου δεν είναι απλά ένας άνθρωπος που παίρνει το μισθό του ο εργαζόμενος, αλλά πρέπει να αισθάνεται δική του και την επιχείρηση για την οποία εργάζεται. Είτε είναι δημόσιο σύστημα, είτε είναι ιδιωτικό. Αυτό πρέπει να δούμε στον τομέα της υγείας, πώς θα αγκαλιάσουν αυτοί οι άνθρωποι, όχι μόνο τους ασθενείς που το κάνουν με περίσσιο φιλότιμο, αλλά γενικότερα τον εργασιακό τους χώρο. Και αν δεν τους αγκαλιάσει πρώτα απ' όλα το κράτος, δεν θα αγκαλιάσουν και αυτοί το κράτος. Εδώ είναι τα στοιχήματα. Και όχι γιατί έφυγε ένας γιατρός και γιατί έφυγε ο άλλος. Όσον αφορά τη συγχωνεύση των νοσοκομείων, κανένα νοσοκομείο δεν έχει κλείσει επί Νέας Δημοκρατίας, κανένα δεν έχει συγχωνευτεί. Έχουμε δει την επέκταση του Βενιζελίου, η οποία προχωρά με ταχύτατους ρυθμούς. Άρα και το Βενιζέλιο έχει τη θέση που του αξίζει στο κομμάτι της υγείας του νομού Ηρακλείου και της Κρήτης. Και να κάνω μία επισήμανση. Όχι μόνο δεν πρέπει να κλείσει το νοσοκομείο της Ιεράπετρας, αλλά πρέπει να αναπτυχθεί, γιατί είναι το νοτιότερο νοσοκομείο της Ευρώπης, και θα πρέπει να δούμε και την αναβάθμιση των υπηρεσιών υγείας στη Μεσαρά, διότι δεν γίνεται ένα παιδιατρικό θέμα, ένα περιστατικό ή ένα έμφραγμα να μην μπορεί να αντιμετωπιστεί στη Μεσαρά. Αυτή τη στιγμή στο νότιο τμήμα του νομού Ηρακλείου δεν μπορούμε να παρέχουμε νοσηλεία 2 και 3 ημερών. Μια απλή γαστρεντερίτιδα. Στον κύριο Μητσοτάκη τα έχετε πει αυτά. Δεν μπορεί να, είναι μια παθογένεια δεκαετιών. Για τις συγχωνεύσεις, για την Ιεράπετρα. Δημόσιος και καταγγελτικός είναι πάντα λόγος, το ξέρετε. Ο δημόσιος λόγος είναι καταγγελτικός. Δημόσια τα λέει, οπότε φαντάζομαι ότι οι παρατηρήσεις του, κύριε Διονέλη, ότι. Χαίρομαι που το ακούω. Χαίρομαι ειλικρινά που το ακούω. Αλλά ο πολιτικός φορέας με τον οποίο κατέρχεται στις εκλογές λέει το αντίθετο ακριβώς. Λέγε συγχωνεύσεις στην Ιεράπετρα. Είπατε του κυρίου Μητσοτάκη ή του κυρίου Πλεύρη. Εγώ δεν έχω ακούσει για συγχώνευση του νοσοκομείου Ιεράπετρας. Και μάλιστα και όταν ήμουν διοικητής δεν τέθηκε ποτέ το θέμα αυτό ουσιαστικά. Έτσι. Από εκεί και έπειτα, εάν δεν δούμε την υγεία όχι μόνο σε ένα χώρο ο οποίος παρέχει υπηρεσίες απαραίτητες για την κοινωνία και τη βελτίωση του βιωτικού επίπεδου των ανθρώπων, αλλά και ως ένα μοχλό ανάπτυξης της κοινωνίας, δεν μπορεί να αποκτήσουμε τουριστικά ερίσματα σε περιοχές που αισθάνονται ανασφάλεια οι κάτοικοι και οι επισκέπτες, και δεν μπορούμε να μιλάμε για αύξηση για άνοδο του ιδιωτικού επίπεδου όταν δεν υπάρχουν νοσοκομεία πλήρως εξοπλισμένα. Καλά. Άρα λοιπόν πρέπει να δούμε το θέμα του νοσοκομείου στο νότιο σημείο του Ηρακλείου και να φύγουμε από την λογική ότι αφού έχουμε 2 καλά νοσοκομεία στο Ηράκλειο, γιατί να έχουμε και ένα τρίτο ή ελπίζω ένα. Ελπίζω να σας ακούει έτσι, ο αρχηγός σας ειλικρινά. Αυτό που λέτε, εγώ το επικροτώ, αλλά ελπίζω να σας ακούει ο αρχηγός σας. Γιατί λέει εντελώς διαφορετικά πράγματα. Έτσι, έχω την εντύπωση ότι ο κάθε νομός και κάθε κοινωνία έχει τα δικά της χαρακτηριστικά. Ξέρετε πολύ καλά ότι ο κύριος Μητσοτάκης σε θέματα ανάπτυξης δεν είναι και δύσκολο να συμφωνήσει. Και αν πραγματικά του είχαμε ακούσει τον Ακούστε τον, επειδή με προκαλείτε λίγο. Αφήστε τον να ολοκληρώσει. Το νοσοκομείο δεν είναι ζήτημα ανάπτυξη. Αφήστε τον να ολοκληρώσει. Σας παρακαλώ. Είναι ζήτημα ανόδου του ιδιωτικού επίπεδου. Ναι, αλλά περίπου μου το παρουσιάζετε σαν να φτιάξουμε 10 καλύτερα. Γιατί είπατε για τουρισμό, για τους τουρίστες θα το φτιάξουμε το ξενοδοχείο. Όχι, θα το φτιάξουμε για τους επισκέπτες και τους κατοίκους. Εγώ δεν το βλέπω ως αναπτυξιακό μοχλό. Το βλέπω ως καταρχάς κάλυψη των απαραίτητων αναγκών των πολιτών για τη ζωή των ανθρώπων. Εσείς μου μιλάτε σαν να μιλάτε για μια επένδυση που θα κάνουμε σε ένα. Το είπα. Είναι μια επένδυση όσον αφορά την άνοδο του βιωτικού επίπεδου μιας περιοχής, το οποίο έχει 2 σκέλη. Το ένα είναι να ικανοποιήσει τις ανάγκες των κατοίκων και το άλλο να φέρουμε νέους επισκέπτες και να αισθάνονται οι επισκέπτες ότι είναι ασφαλείς. Αν προς αυτή την κατεύθυνση υπάρξει μια μελέτη, μια πρόταση, πιστέψτε με ότι ο πρώτος ο οποίος θα συμφωνήσει θα είναι ο Πρωθυπουργός. Ούτως ή άλλως, όταν μιλάμε για την υγεία μας, για την παιδεία, για την ανάπτυξη, δεν κάνει ποτέ κανένας να ξεχνάει, γιατί το είπατε και οι δυο σας πριν από λίγο, ότι το να έχεις μια δομή υγείας σε μια περιοχή η οποία είναι απομακρυσμένη, όπου δεν υπάρχουν υποδομές, όπου υπάρχει ένα οδικό δίκτυο το οποίο έχει τα μαύρα του τα χάλια, ότι εκεί τα πράγματα είναι πολύ, πολύ, πολύ σοβαρά και για τη μετακίνηση του κόσμου, διότι χρειάζεται, μην ξεχνάτε, και οχή τρόπος για να μεταφερθεί
ένας ασθενής. Για πηγαίνετε με λίγο, στο λίγο χρόνο που μας έμεινε, είμαστε στα 47 λεπτά μετά τις 9, ένα πεντάλεπτο ακόμα στη διάθεσή μας. Έργα στην Κρήτη. Κύριε Διονέλη. Κοιτάξτε, το θέμα έργων στην Κρήτη είναι ένα ζήτημα που το ΜέΡΑ25 Συμμαχία για τη Ρήξη το σηκώνει πολύ στην ατζέντα του, γιατί θεωρούμε ότι σε γενικές γραμμές είμαστε σε λάθος δρόμο. Σαφώς συμφωνούμε για την κατασκευή του ΒΟΑΚ, ο οποίος άργησε δραματικά και από τις δύο κυβερνήσεις. Εμείς μιλάμε για έναν ΒΟΑΚ χωρίς διόδια. Πόσο περισσότερο μάλιστα όταν τα διόδια έρχονται μέσα στις πόλεις. Όταν ο κύριος Κεφαλογιάννης, ο πρώην Υφυπουργός Μεταφορών, αφήνει ανοιχτό το ζητούμενο, μάλιστα εδώ στον όμιλό σας στην Κρήτη TV έγινε η συζήτησή μας αυτή, το να πάω από την Αλικαρνασσό στο Παγνί θα με κάνει να πληρώνω διόδια εφόσον χρησιμοποιώ τον ΒΟΑΚ, και μου είπε ο ίδιος ο κύριος Κεφαλογιάννης ότι το θέμα αυτό είναι ανοιχτό. Καταλαβαίνετε τι σημαίνει αυτό? Άρα λοιπόν, ναι, θέλουμε έναν σύγχρονο ΒΟΑΚ, τι θα πληρώσουμε γι' αυτό? Αεροδρόμιο Καστελίου. Ένα τεράστιο λάθος, ένα έργο αντιοικονομικό, αντιαναπτυξιακό, ένα έργο χωρίς την παραμικρή μελέτη βιωσιμότητας. Λέτε όχι, ασφαλώς, ξεκάθαρα και απόλυτα. Ένα έργο λάθος, το αεροδρόμιο Καζαντζάκης μπορούσε να επεκταθεί και από ό,τι φάνηκε το Καζαντζάκης ήταν εκείνο που ήταν ο στόχος για να αξιοποιηθεί το φιλέτο με λύσεις τύπου ελληνικού, οι οποίες ήδη προωθούνται και ήδη έχει υποθηκευτεί η έκταση αυτή. Την ώρα που πήγαμε στην Πεδιάδα, 40 χιλιόμετρα μακριά από την πόλη του Ηρακλείου, αντίστοιχη απόσταση με το Βενιζέλος από την Αθήνα των 4 εκατομμυρίων. Πανάκριβο το κόστος μεταφοράς από και προς το αεροδρόμιο, πανάκριβη η παραπάνω ώρα πτήσης, πανάκριβα τα τέλη του αεροδρομίου εκεί. Θα το πληρώσουμε πάρα πολύ ακριβά, ειδικά οι κάτοικοι του Ηρακλείου, το θέμα του αεροδρομίου. Και βεβαίως μια τεράστια καταστροφή, γιατί βγάλαμε 250.000 ελαιόδεντρα την ώρα που υποτίθεται ότι μαχόμαστε για την αγροτική ανασυγκρότηση. Άρα λοιπόν το θέμα ανάπτυξη για μας βάζει ένα ερώτημα. Ανάπτυξη για ποιον? Ποιος αναπτύσσεται από αυτά τα έργα? Θέλετε να σας μιλήσω για το καζίνο και για την υπόθεση στις Γούρνες, την πρώην Αμερικανική βάση, που ήρθε με αριστερή υπογραφή επί ΣΥΡΙΖΑ για το θέμα, όταν ο κύριος Πιτσιόρλας έλεγε δεν μπορώ να φανταστώ την Κρήτη χωρίς καζίνο, και έρχεται καζίνο και ξενοδοχοποίηση μιας τεράστιας έκτασης που θα μπορούσε να είναι η ανάσα του Ηρακλείου στα ανατολικά. Είναι αυτό ανάπτυξη? Ή μήπως είναι ανάπτυξη οι εξορίξεις, που επίσης με αριστερή υπογραφή ήρθαν την ώρα που όλος ο πλανήτης φεύγει από τα ορυκτά καύσιμα? Εμείς ξεκινάμε εξορίξεις στα νότια της Κρήτης με υπογραφή ΣΥΡΙΖΑ. Το ΤΑΛ Exxon Mobil, το ΤΑΛ έφυγε, μας έμεινε η Exxon Mobil και ο κύριος Μητσοτάκης συνεχίζει κανονικότατα ένα σχέδιο, ένα project που μπορεί να έχει τεράστια περιβαλλοντικές συνέπειες για το νησί. Άρα λοιπόν, στο μεγάλο κομμάτι έργα, η οπτική μας είναι εντελώς διαφορετική. Είναι έργα για ποιον? Ποιος θα κερδίσει από το καζίνο και τα ξενοδοχεία στις Γούρνες? Ποιος θα κερδίσει από το αεροδρόμιο? Ποιος θα κερδίσει από τα διόδια του ΒΟΑΚ? Ποιος θα κερδίσει από τις εξορίξεις? Σε αυτή τη λογική εμείς λέμε ότι ο δρόμος που έχει ακολουθηθεί είναι απόλυτα λανθασμένος, και πάλι τίθεται το ταξικό ζήτημα: για ποιον δουλεύει αυτή η κυβέρνηση, για ποιον δουλεύει, αν θέλετε, όλο το σύστημα που προωθεί τέτοιου είδους επιλογές. Κύριε Ματελιωτάκη. Όταν συζητούμε για το τεράστιο έργο του ΒΟΑΚ, θα πρέπει να παραδεχόμαστε ότι είναι ένα στοίχημα το οποίο το κέρδισε ο Πρωθυπουργός, κυρία Δουλγεράκη, γιατί είναι η πρώτη κυβέρνηση η οποία μίλησε για την κατασκευή ενός νέου βορείου οδικού άξονα από τη μία άκρη του νησιού στην άλλη, αποκτώντας ένα στρατηγικό πλεονέκτημα όσον αφορά την ασφάλεια των πολιτών και την κατασκευή του δρόμου. Σίγουρα, αν μπορούσαμε να αποφύγουμε τα διόδια και υπήρχε τρόπος χρηματοδότησης, θα το είχαμε κάνει. Καμία κυβέρνηση δεν μπορεί να αποφύγει διόδια και καμία κυβέρνηση δεν κατήργησε τα διόδια, διότι μπορεί να... Υπάρχει άλλο νησί που να έχει διόδια? Πείτε μου ένα νησί. Αφήστε τον να ολοκληρώσει, κύριε Διονέλη. Αν υπάρχει ένα νησί. Ναι, αν έχετε την καλοσύνη. Νησί στην έκταση της Κρήτης δεν υπάρχει στη χώρα, κύριε Διονέλη. Όχι, μιλώ πανευρωπαϊκά. Η Κορσική έχει διόδια, η Κύπρος έχει διόδια. Από εκεί και έπειτα μιλάμε για την Ελλάδα. Συζητάμε για την Ελλάδα. Έτσι, συζητάμε για την Ελλάδα. Η Ευρώπη πάντως ορίζει ότι σε νησιωτικές περιοχές δεν μπαίνουν διόδια. Ξεκάθαρα πράγματα. Από εκεί και πέρα. Αυτή τη στιγμή και αυτή την περίοδο μας απασχολεί το πώς θα μειώσουμε ριζικά, θα μειώσουμε αποτελεσματικά, θα εξαλείψουμε, θα μηδενίσουμε την απώλεια των ανθρώπινων ζώων. Αυτός είναι ο πρώτος στόχος. Με την κατασκευή του νέου ΒΟΑΚ και τη διαβούλευση στην οποία έχει μπει η χάραξη του νέου ΒΟΑΚ,
πιστεύω ότι θα λυθούν και τα προβλήματα τα λειτουργικά, από που θα περάσει, ποιοι κόμβοι θα δημιουργηθούν κλπ. Υπάρχουν κάποιες αντιδράσεις, όμως το σημαντικό είναι να δούμε ότι ένα έργο δεν εκτελείται από μόνο του. Και σε αντίθεση με αυτά που λέει ο κύριος Γιονέλης, οι τοπικές κοινωνίες έχουν ρόλο στη χάραξη του δρόμου. Για πρώτη φορά το βλέπουμε αυτό σε τόσο μεγάλο βαθμό. Εάν οι τοπικές κοινωνίες, και είναι πολύ σωστό αυτό το οποίο λέτε, ορθό, έχουν λόγο στη χάραξη, τότε θα πρέπει να ληφθούν υπόψη, μακάρι να σας ακούνε και κάποιοι άλλοι που πρέπει να σας ακούνε, αυτά τα οποία λέμε για το Ηράκλειο, το οποίο είναι διχοτομημένο στα δύο από το βόρειο οδικό άξονα, και βέβαια τις αποφάσεις που έχουν πάρθει, τα ψηφίσματα που έχουν βγει και από το Περιφερειακό Συμβούλιο και από το Δημοτικό Συμβούλιο, και από το Περιφερειακό και από το Δημοτικό. Κοιτάξτε, στο Περιφερειακό Συμβούλιο έχουμε συζητήσει αρκετά το θέμα. Υπάρχουν περιφερειακοί σύμβουλοι οι οποίοι πιστεύουν ότι εάν κάθε φορά μεταφέρεις το ΒΟΑΚ νοτιότερα, τότε στο τέλος θα δημιουργήσεις απαιτήσεις να... Εγώ κρατώ αυτό που είπατε, υπάρχουν πάρα πολλές απόψεις. Η εκτίμησή σας είναι ότι οι τοπικές κοινωνίες πρέπει να έχουν λόγο. Εκεί, γιατί ο χρόνος πιέζει και δεν θα ολοκληρώσετε. Τουλάχιστον σε ορισμένες περιπτώσεις όπου οι λύσεις είναι εφικτές. Ότι δεν θα πληρώνουμε διόδια στον ΒΟΑΚ, στο Ηράκλειο, από το Γάζι μέχρι την Αλικαρνασό ή από το Παγνή, μπορείτε να μας το εγγυηθείτε. Αυτά είναι τεχνικά θέματα τα οποία... Μα τι λέτε, είναι τεχνικό ζήτημα το αν θα πληρώνω για να χρησιμοποιήσω τον δρόμο. Κύριε Διονέλη, θα λυθούν. Μα δεν τον αφήνετε να ολοκληρώσει. Δηλαδή εσείς ολοκληρώσατε, εκείνος σας άφησε. Συγγνώμη, αλλά νομίζω ότι και εμείς ξέρουμε τι γίνεται, αλλά πρέπει να ολοκληρώσει. Σε εμάς περισσότερο, αλλά δεν είναι το πρόβλημα του ΒΟΑΚ αυτό. Αυτό θα το λύσουμε, και όπως με διαβούλευση συζητάμε για τη χάραξη, έτσι θα λυθεί και αυτό με αντίστοιχο τρόπο. Το ζήτημα είναι να προχωρήσει αυτό το έργο. Είναι ένα έργο υψίστης σημασίας για την ασφάλεια των πολιτών και για την ανάπτυξη του νησιού. Και από ό,τι φαίνεται, υπάρχει και η απαραίτητη χρηματοδότηση και ο τρόπος με τον οποίο θα υλοποιηθεί το έργο τάχιστα. Σε αντίθεση με τις προηγούμενες κυβερνήσεις, όπου με 10 και 20 χιλιόμετρα μπαλωμάτων θεωρούσαν ότι έχουν αναβαθμίσει το ΒΟΑΚ. Όσον αφορά τα αεροδρόμια, στο αεροδρόμιο βλέπουμε ότι υπάρχουν όντως σημαντικές παρεμβάσεις στην περιοχή. Θα πρέπει να είμαστε προσεκτικοί να έχουμε το λιγότερο περιβαλλοντικό αποτύπωμα στην περιοχή. Είναι όμως το μοναδικό έργο στην ενδοχώρα του νησιού που εκτελείται τα τελευταία χρόνια. Ίσως δεν υπάρχει και δεύτερο έργο, και αυτό είναι η αφετηρία για την ανάπτυξη και τη σύνδεση της ενδοχώρας με το βόρειο άξονα και το νότιο τμήμα του νησιού, το οποίο γνωρίζουμε πολύ καλά ότι απέχει λίγα χιλιόμετρα από το βορρά, αλλά πολλά χιλιόμετρα σε επίπεδα ανάπτυξης και προόδου από το βόρειο τμήμα. Λοιπόν, κύριοι, θα μπορούσαμε να κουβεντιάζουμε για όλα αυτά τα θέματα νομίζω ώρες, αλλά ο χρόνος ολοκληρώθηκε. Θέλω να σας ευχαριστήσω, να ευχηθώ καλή συνέχεια και στους δύο από εσάς. Μία συν μία ουσιαστικά έχει μείνει ακόμα. Πριν πάμε, όλοι μας σκεφτούμε και πάμε στην κάλπη την Κυριακή. Σας ευχαριστώ εδώ για την παρουσία σας. Εμείς σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή δύναμη ξανά στη δική σας δουλειά. Επιτυχία σε όλους. Καλά να είστε. Ευχαριστούμε.